Τώρα, για αυτό που είπα στον φίλο μου στην αγορά, είπα το πολύ απλό, ότι το ποτάμι είναι απαλλαγμένο από κομματικά βάρη, είναι απαλλαγμένο από δεσμεύσεις και έχει σκοπό το επόμενο διάστημα, με κάθε ευκαιρία και μέχρι τις ευρωεκλογές, να λέει τις αλήθειες του, που σε πολύ μεγάλο βαθμό θεωρούμε ότι είναι και αλήθειες της ελληνικής κοινωνίας. Υπάρχει μία σχέση με αυτό που νιώθει η νεολαία. Ίσως αντιλαμβάνεται η νεολαία ότι ήρθε η στιγμή η πολιτική να μην είναι συνδυασμένη με λιμουζίνες, με γραβάτες και με μπόντικαρ. Αντιλαμβάνεται δηλαδή ότι είναι μια πολύ πιο απλή υπόθεση που μπορεί να την ασκήσει και ο ίδιος ο νεολαίος. Και αυτός άλλωστε είναι και ο δικός μας σκοπός. Ο σκοπός δηλαδή, και θα το δείτε και στο ψηφοδέλτιο, είναι να βάλουμε νέους ανθρώπους στην πολιτική. Η Ελλάδα δεν θα αλλάξει εάν δεν γίνει μια υπόθεση ολονών η πολιτική, αν δεν γίνει υπόθεση του πολίτη. Εάν μείνουμε σε μια λογική παραδοσιακής πολιτικής, οικογενειοκρατίας και κομματικών κατεστημένων, τα ίδια θα ζούμε. Και η έκρηξη που κάναμε εμείς αφορούσε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να βγούμε ξαφνικά και να πούμε, ελάτε εδώ, δικιά μας δεν είναι η χώρα. Δικιά μας δεν είναι αυτή η χώρα. Λοιπόν, αυτή τη χώρα τη θέλουμε και θα την αλλάξουμε. Πέρα από τα αστεία, εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν πλούσιοι, υπάρχουν άνθρωποι που πονάνε την πατρίδα, που θέλουν να αναστηθεί η πατρίδα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι είναι καλό να μην τρέχουν στα κόμματα, να τρέχουν στην κοινωνία. Δεν στέκομαι απέναντι σε οποιονδήποτε θέλει να βοηθήσει την κοινωνία. Γιατί να στέκομαι απέναντι σε αυτόν που θέλει να βοηθήσει την κοινωνία. Ακόμη κι αν έχει μαύρη τρύπα, έχει πάρει να δάνει αυτό το κοινωνικό δαπανητήριο. Όχι. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα περίσσευμα να μπορούν να βοηθήσουν την κοινωνία.